για να είμαι στην Ελλάδα. Μαμά, έχω και τα αστέρια. Θα βάλεις αστέρι στο TikTok. Στο YouTube έχει ένα χάρι. Στο TikTok έχει ένα καριά. Στο Instagram δεν ξέρω, αλλά εκεί live λέει, live λέγεται. Αυτό είναι, live έχει ένα αστέρι και αυτό είναι καλό, αρέσει. Και αυτό, ξέρεις ποιο είναι, δεν μ' αρέσει. Μια λάμπα, δεν μ' αρέσει. Και κάτω είναι μια λάμπα, είναι ιδέες. Και όποιον δεν αρέσει, κάνει έτσι. Δεν είναι έτσι κάτω, το χέρι κάτω, δεν είναι καλό. Όχι, όχι, δεν σταυρό.